Όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος, λόγω των καλοκαιρινών διακοπών, παρατηρείται έλλειψη αίματος και στο κέντρο αιμοδοσίας στην Καλαμάτα. Για το λόγο αυτό, οι υπεύθυνοι του κέντρου, γιατροί και νοσηλευτές, κάνουν έκκληση στους πολίτες. Έχουμε μείωση αυτό το μήνα, μεσολάβησε και ο 15 Αύγουστος, είναι ένας μήνας αδειών. Πολλοί κόσμος λείπει διακοπές και έχω παρατηρήσει ότι έχουμε σημαντική μείωση. Από την άλλη, οι ανάγκες στο νοσοκομείο εξακολουθούν να είναι αυξημένες και ακόμα περισσότερο, γιατί έχουμε και μια έξαρση του ιού αυτό το διάστημα. Η κλινική COVID έχει πάρα πολλούς νοσηλευόμενους. Ξέχωρα από αυτό, ο πληθυσμός είναι περισσότερος, τα τροχεία είναι περισσότερα και έχουμε και τα περιστατικά μας, τα οποία είναι ανεμίες χρόνης και η μονάδα μεσογειακής, η οποία χρειάζεται καθημερινά αίμα. Στο πνευματικό κέντρο της Καλαμάτας λειτουργεί καθημερινά το κέντρο αιμοδοσίας του νοσοκομείου Καλαμάτας και μάλιστα με διευρυμένο ωράριο για την καλύτερη εξυπηρέτηση των εθελοντών. Κάνω έκκληση στον κόσμο, στους εθελοντές μας, στους απλούς πολίτες που είναι υγιείς, πάνω των 18 ετών, χωρίς προβλήματα υγείας, να περάσουν μια βόλτα από εδώ. Στο πνευματικό είμαστε ακόμα. Λειτουργούμε καθημερινά. Έχουμε βάλει κάποια και Τετάρτη απόγευμα, 6 με 8 αντί για Σάββατο, γιατί ήταν κάποιοι πολίτες που παραπονιόντουσαν ότι δεν έχουμε απογεύμα. Τα βάλαμε λοιπόν και Τετάρτη απόγευμα. Οπότε μπορούν και 6 με 8 να έρχονται τις Τετάρτη. Είναι 8 με 10 λεπτά διαδικασία. Είναι πάρα πολύ απλή. Δεν χρειάζεται να έχουν κάνει τεστ COVID πριν έρθουν εδώ στο πνευματικό. Τους κάνουμε μια εξέταση και με το ιστορικό, με τις μάσκες μας, με τα μέτρα ασφαλείας, μπορούν να έρθουν να δώσουν αίμα. Οι ελλείψεις που παρουσιάζονται σε αίμα έχουν ξεπεράσει κάθε προηγούμενο, με αποτέλεσμα σε πολλές περιπτώσεις να σημειώνονται καθυστερήσεις στις μεταγγίσεις παιδιών με μεσογειακή αναιμία και στους θαλασσεμικούς. Πρέπει να παίρνουμε πάνω από 20 μονάδες κάθε μέρα για να πω ότι μπορούμε να είμαστε σε ένα ικανοποιητικό βαθμό να καλύπτουμε τις ανάγκες μας. Όταν εδώ παίρνω 10, 12 μονάδες, 15, είναι μία ή άλλη. Δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι θα έχω απόθεμα. Ίσα-ίσα καλύπτουμε τα περιστατικά που έχουμε. Αυτό γίνεται. Και προσπαθούμε κάθε μέρα με τις νοσηλεύτριες εδώ. Υπάρχουν άτομα τα οποία έρχονται εδώ. Είναι πολλά που χωρίς ραντεβού. Μάλιστα λέω και στους εθελοντές μας ότι δεν χρειάζεται να έχω κλείσει ραντεβού. Αν θέλει κάποιος να έρθει να δώσει εθελοντικά, θα έρθει, αυτοί που είναι εθελοντές μπορούν να έρθουν και χωρίς ραντεβού. Απλά τα ραντεβού τα έχουμε βάλει για να μην έχει συνασπισμό, να μην περιμένει πολύ ο κόσμος. Η πανδημία του κορονοϊού φρέναρε και την πρόθεση ορισμένων εθελοντών, αλλά όλα τα κέντρα αιμοδοσίας διαβεβαιώνουν ότι η δωρεά πραγματοποιείται με όλα τα μέτρα προστασίας κατά της πανδημίας.